Τα λόγια για τον ποδοσφαιρικό Παναθηναϊκό πραγματικά έχουν στερέψει. Για δεύτερο σερί μάτς, ο Παναθηναϊκός χάνει βαθμούς, αυτή τη φορά μέσα στην έδρα της ΑΕΛ, με ένα τραγικό λάθος του Μλαντένοβιτς και φεύγει με το 2-2, μένοντας στο μείον 15, ενώ ο μήνας είναι ακόμα αρχές Δεκεμβρίου. Ήδη ο Παναθηναϊκός είναι, παιδιά, 16 χρόνια χωρίς πρωτάθλημα. Ξεχνάει και το φετινό αντικειμενικά. Όχι μόνο επειδή είναι στο μείον 15 με μάτς λιγότερο, αλλά με αυτή την εικόνα που παρουσιάζει δεν υπάρχει περίπτωση φέτος ο Παναθηναϊκός να κατακτήσει πρωτάθλημα. Ακόμα και η είσοδο της στην Ευρώπη θα έλεγα ότι είναι ερωτηματικό, αφού ακόμα και ο Λεβαδιακός, ο οποίος πραγματικά φέτος του βγάζουμε όλοι το καπέλο, παίζει πολύ καλύτερη μπάλα από τον Παναθηναϊκό και δείχνει μια σταθερότητα, θα έλεγα, κάτι το οποίο δεν δείχνει σε καμία περίπτωση η ομάδα του Παναθηναϊκού. Σε όλη αυτή την κατάσταση υπέτειος είναι ένας, έχει ονοματεπώνυμο και λέγεται Γιάννης Αλαφούζος. Ένας πρόεδρος χωρίς ποδοσφαιρικές γνώσεις, που τόσα χρόνια αντί να χτίζει ξυλώνει, με διοικήσεις παντελώς αδιάφορες, επικίνδυνες και χωρίς κανένα παναθηναϊκό αίσθημα. Ακόμα και η Κηφισιά έχει πιο παναθηναϊκή διοίκηση του Παναθηναϊκό, αντικειμενικά. Γνώμη μου είναι ότι το ιδανικό σενάριο το οποίο μπορεί να αντιστρέψει όλη την κατάσταση αυτή είναι να έρθει ένας μεγαλομέτωχος, ο οποίος θα έχει ένα πλάνο, ένα όραμα, θα έχει φιλοδοξίες, θα έχει ένα δυναμισμό, θα είναι φυσικά γνώστης, ώστε να φέρει πάλι τον κόσμο στα γήπεδα και να τους δώσει μια ελπίδα. Κάτι το οποίο σημαίνει φυσικά ότι ο Αλαφούζος να πουλήσει στον Παναθηναϊκό. Ιδάλλως ο Παναθηναϊκός θα πρέπει χθες να ξυλώσει όλη την ομάδα, καθώς η ομάδα που έχει αυτή τη στιγμή ο Παναθηναϊκός, πέρα από την ποιότητα η οποία δεν υφίσταται, οι περισσότεροι από τους παίχτες σε άλλες εποχές δεν θα ήταν καν στον πάγκο, δεν έχει αυτό το πνεύμα του νικητή, δεν έχει παίχτες ηγέτες, δηλαδή παίχτες που να μπορούν να εμπνέουν μια σιγουριά, να μπαίνουν μέσα και να βγάζουν ένα δυναμισμό, ένα πάθος, μια θέληση. Δηλαδή με την εικόνα και την τωρινή κατάσταση του Παναθηναϊκού και ο Ιησούς Χριστός, παιδιά, να έρθει ως προπονητής, όχι ο Ιησούς Χριστός να κατεβεί, δεν πρόκειται να αλλάξει τίποτα. Ο κόσμος δικαιολογημένα κράζει, 16 χρόνια είναι πάρα πολλά. Δεν υπάρχουν λάθη, δεν υπάρχουν δικαιολογίες πλέον. Δικαιολογίες και τα συγγνώμη είναι ασυγχώρητα. Δικαίως ο κόσμος του Παναθηναϊκού είναι απελπισμένος. Έχουν στερέψει πραγματικά τα λόγια του. Και αυτή η εικόνα του Παναθηναϊκού γεμίζει συνεχώς προβληματισμούς. Και αντί να φέρνει τον κόσμο στο γήπεδο, ίσα ίσα τον απομακρύνει. Αυτό είχα να πω για την σημερινή εικόνα του Παναθηναϊκού. Γράψτε μας στα σχόλια αν συμφωνείτε μαζί μου και ποια είναι η δική σας γνώμη για αυτή την κατάσταση που επικρατεί στον Παναθηναϊκό, και κάντε μας και ένα follow στο λογαριασμό στο TikTok και σε όλα τα social media του Sports Madness.